Εγώ θα σας δείξω το ένα ντοκουμέντο. Είστε σίγουροι ότι δεν θα κυκλοφορήσουν ως ο νούπο πολύ πρόσφατες φωτογραφίες που μας δείχνουν αγκαλίτσα στη Θηβών? Πάλι εδώ ρε φίλε. I think you should come inside. Περνάει και ο κόσμος, έχει και σκυλιά. I think you'd better come inside. Όχι, μπορώ να το κάνω άνετα. Σπύρο, δικές μου από χρόνια φράσεις, τα εξηγήσαμε αυτά, μην τα ξαναλέμε. Ό,τι ξέρει και ό,τι μπορεί ο καθένας. Is it okay if I watch? Μαράκι. Σπυράκο. Νικολάκη. Can we do this all night? Αλλά εμπόδισαν οι κοιλιές μας. I need it. Give it to me. I need it. Come on. Give it to me. Μπράβο για την προσπάθεια, μην ακούς τι λέω. Wow. That's a really big piece of hardware. Βρίσκονται στα δύο προηγούμενα βίντεό μου. Oh my god. You are the best. Oh, you're a genius. Ζαλίζουν τα σι μπεμόλ. Faster. Do it. Σπύρο. Now. Now. Come on. Work it. Work it. Now. Harder. Faster. Give it to me. Ah. Αγλάισμα των οξυαυλητών και των εγχόρδων. Go, go, now, right there. Right there. Yes, yes, yes. Στα αρχίδια σας είπατε. Oh my god, honey. This is so good. Σκιαδάς. Στηρίζω Atmology. Τώρα για υγράκια θα πάω. Κύριε Μητσάρα μου. Yes, yes, yes. Ελπίζω να με καταλαβαίνετε. Wow, that really was great. Είστε τόσο έξυπνοι ή είστε απλά πολύ Japanese? Let's do it again. Strike Vapor. I want to do this all night. Είστε όλοι unicorns, παιδάκια μου. What's wrong with you? Are you crazy?